George εδώ και σήμερα είμαστε μαζί με τα αδέρφια μου και τον ξάδερφό μου, ο Τίμος, ο Στάθης και ο Γιώργος, και εγώ είμαι ο Βαγγέλης. Σήμερα θα κάνουμε διάφορα challenge και αυτό, πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε με 2 touch και συνεχίζουμε μετά. Ξεκινάμε. Nice try. Oh. Έκανα και έτσι κιόλας, θα πάει στον Τίμο κιόλας. Λοιπόν, μαγισμού. Τώρα έχουμε και λέμε, έχουμε free kick. Δηλαδή στείνεις την μπάλα όπου γουστάρεις, απλά να φαίνεται στο βίντεο. Και απλά κάνει shoot, οκ. Πρώτος, όπως πήγαιναν οι σειρές στο touch. Μάγκες, το 2 touch βγήκε 1-0 ο Στάθης, δηλαδή νικάει ο Στάθης. Εγώ με τον Γιώργο από 0. Τώρα κρίνεται από τον Γιώργο αν θα πάρει και αυτός πόντο ή όχι. Όχι. Οπότε ο μόνος που έχει πόντο αυτή τη στιγμή είναι ο Στάθης. Συνεχίζουμε με 3 touch. Όχι. Special. Το special τι είναι? Κάνουμε ό,τι θέλουμε, που να γράψετε εσείς στα comments ότι ήταν όντως special, δηλαδή around the world και shoot, rainbow flick και shoot, freestyle. Freestyle πριν το shoot. Δηλαδή έρχεται, σου παίζει μπάλα ο τερματοφύλακας, παίρνεις μπάλα, κάνεις μπλα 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 και μετά βαράς. Και μετά βαράς. Αυτό, θέλεις. όσα touch, άπειρα touch, απλά Αυτό είναι. απλά να είναι special. Παίξε μου. Ποιος βαράει πρώτος? Ωραίος. Όχι! Τώρα κάνε κάτι απλά, μία τρίπλα. Damn! Πιθανότητα αυτό που θα δοκιμάσω, θα δω το μισάρο. Αλλά... Σε λέει καλά καλέ. Ναι. Κοίτα παίρνουν Στάθη. Nice. Λοιπόν, σου τώρα. Τέλεια. Μπάχλου. Πάμε, συνεχίζουμε τι κάνουμε τώρα. Μάγκες, τώρα θα κάνουμε 3 touch, 3 επαφές και κατσαπάου. Πώς γιατί. Να μην το ξεχάσει μέσα. Πέρα ρε πέρα. Όχι, άλλες 3 μαλάκες. Αυτό. Κρίκησε, βούσκονται. Μαγκαβλία χότζο, ποζετία μιστόιο. Τώρα έχουμε τα πέρας. Εδώ πιστεύω είναι καλά. Εκεί, μπράβο, αυτό. Μάγκες, τώρα που φύγει η μπάλα, Πάνε να φαίνεσαι. μέχρι στιγμής πρώτος είναι ο Στάθης, δεύτερος δεν έχουμε δεύτερο βασικά, πρώτος είναι ο Στάθης και απλά εγώ από 0 με τον Γιώργο. Όχι, έβαλες γκολ, ναι. Άρα εγώ είμαι τελευταίος, ο Γιώργος είναι δεύτερος και ο Στάθης είναι πρώτος. Μετά τα πέναλτι θα πραγματοποιηθούν 1v1, οπότε αλλάζουν τα σχέδια. Τα 1v1 θα είναι σε ένα γκολ και θα το κάνουμε αριθμάκια, δηλαδή ναι. Και αυτό και μετά τα άλλα. Πάμε. Όχι. Έλα, έχω 3 και θέλω άλλα 2 σουτ. Πάμε. Πρώτος είσαι πουτσάρα. Ναι. Και με αυτό θα είμαι σίγουρα πιο πρώτος. Είσαι σίγουρος. Πάμε.
πάει στο πολύ. Ωραία. Έχει άλλα 2 πέναλτις ο Γιώργος. Και μετά 1v1 για να κλείσει με έναν ωραίο τρόπο. Και δεν θα κάτσει μόνο ο Τίμος τώρα στο 1v1. Θα αλλάζουμε σταδιακά. Ας πούμε, πρώτα μπορεί να μπω εγώ άμα δεν παίζω. Μετά αποστάθεις. Αυτό θα πάει με αριθμάκια. Τελευταίο πέναλτι για τον Γιώργο και πάμε να δούμε τι θα γίνει. Ήρθα Τίμο, βγάζω αριθμάκια. Λοιπόν, μάγκες, θα βγάλουμε αριθμάκια. Ο Τίμος θα γυρίσει. Οπότε, ναι. Οπότε, τώρα γυρνάει ο Τίμος για να βγάλουμε αριθμάκια. Λοιπόν, γύρνα. 1, 2, 3, 4. Γύρνα Δήμο. Λοιπόν, βγάζω 2 αριθμάκια. 1-1 και θες που μπαίνει 5 τέρμα. Ναι. Κάπως έτσι, ωραία. Θα είναι αυτά τώρα. Το 1, Εγώ. το 2 2. και το 3 με το 4. Εσύ και Γιώργο. Σε μένα, Γύρνα. πρέπει να λίγο. Σε μένα και τον Γιώργο θα κάνεις φτάσει τέρμα και σε αυτούς δεν θα κάτσω εγώ. Ωραία, γύρνα. Βγάλε αριθμάκι τώρα Βαγγέλη, να δούμε ποιος θα παίξει πρώτος. Πρώτος και ποιος Για να δεύτερος. Σε δούμε- περίπτωση που ο Γιώργος με τον Τίμο παίξουμε πρώτη, εγώ θα μπω τέρμα. Αυτά. Ξεκινάμε. Τίμο γύρνα. Η ομάδα 1 και η ομάδα 2. Τι είναι τελικά, ρε? 2. Εσύ και ο Τίμος. Εγώ με το Στάθη ξεκινάμε και εσύ ή ο Γιώργος μπαίνει τέρμα. Εγώ. Στα Εγώ. 1 Μπρα- ήρθα εδώ για να σε τελειώσω. Εγώ ήρθα για να σε εξηγήσω. Λοιπόν, μέχρι τα 1, Πες κάτι τρίτο. 3. 2. Προλάβετε. Μπράβο Βαγγέλη. Σώμα. Πάτε λίγο και από εδώ και από εδώ. Μπράβο σας. Ω. Καλά. Μπράβο. Όχι. Γιατί ρε παιδί. Όχι. Έλα ρε, είναι πολύ χαλαρό. Γιώργο, άλλα. Πες τώρα εγώ με τον Γιώργο Λαβιένα. Η χαμένα από το δικό μας το ΜΑΣ. Από το δίδυμα μικρό τελικό και οι νικητές μεγάλο τελικό για να γίνει πιο σύντομο. Αγγέλα. Εντάξει, θα... Εντάξει. Αν παίρνει την πρώτα. Ωραία, εσύ με τον Γιώργο. Εγώ είμαι τέρμα. Ωραία, σταμάτημα στο θάλασσα. Ένα καλό κέντρο. Μην έρθεις από το μισό μέτρο. Αν κάθε μέτρα. Τι, Τι έρθεις από το μισό μέτρο. το πέρασε. Το πέρασε. Εγώ με τον Τίμο δηλαδή. Πώς άλλος τέρμα θα είναι. Δεν ξέρω, ποιος θέλει. Έλα, πάω εγώ. Πάρει εσύ. Λοιπόν, Τώρα κάτσε από παιδιά, πίσω. να σας Εγώ βγήκα τελευταίος, θα έρθω τελευταίος και τώρα ποιος είναι δεύτερος και πρώτος. Τέταρτος ο Γιώργος, τρίτος ο Στάθης και εγώ με τον Τίμο τελικό. Θα γίνει μεγάλος τελικός για να Με τα κλείσουμε γκολ πάμε, όμορφα με τα γκολ πάμε. αυτό εδώ το ωραίο βίντεο. 1, 2, 3. Όχι ρε. Μέχρι τα 2. Πόσα είναι? Δεν σκάει. Α, άκυρο. Όχι ρε.
Α! Γιατί ρε. Έλα ρε μαλάκα. Έλα χαμό. Έλα. Πες το Βαγγέλη. Βαγγέλη εσύ. Έλα. Έλα. Θα κάνω αυτό το χέρι λίγο, έτσι. Λίγο. Wow. Έλα out. Τρία ένας out. Όποιος βγάλει άλλα δύο. Λόγος καλά αυτό. Εντάξει. Έλα ρε Πίκη, ναι. Έλα. Όποιος το βάλει. Όχι. Βαγγέλη πρόλαβε. Βαγγέλη. Ευτυχώς. Έλα, πες μέσα. Πάρε με ποτά. Έλα ρε μπρο. Όχι ρε. Θα δειχτεί. Παίξε. Κάτσε είναι. Για να μην πάει. Όχι! Θα πετύχεις τα πούτα. Εγώ έχω μπάλα, το έβγαλε. Ξέρω. Δύο πέναλτι έχεις. Ωραία, κάνεις πέναλτι. Έκανες 2 out και ένα Βαγγέλη. Ξέρω. Το είπαμε όλοι. Όχι ρε. Μπράβο Βαγγέλη. Πες τώρα, ή εγώ. Όχι ρε. Όχι, δεν πετάει εύκολα. Ούτε τώρα. Τι κάνω, πρέπει σε πειρά. Πόσες και να παίρνεις διαδείς τα πόδια. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε με. Ο Στάθης σε όλα τα τουρνουά, εκτός από σε όλες τις δοκιμασίες, συγγνώμη, εκτός από το 1v1 βγήκε πρώτος, δεύτερος ο Γιώργος και τρίτος εγώ, έξω από το 1v1. Μέσα στο 1v1 πρώτος ο Τίμος, δεύτερος εγώ, τρίτος ο Στάθης και τέταρτος ο Γιώργος. Οπότε κάπου εδώ το βίντεο κλείνει. Γεια σας! Bye! Bye!